Κορυφολόγημα αμπέλου. Ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο μου το έχετε στείλει οι περισσότεροι θεατές του The Greek Vineyard, και σε αυτό το επεισόδιο πρόκειται να συζητήσουμε πότε και γιατί γίνεται το κορυφολόγημα της αμπέλου. Πάμε λοιπόν. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο, θέλω να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι, αλλά μπορείτε πλέον να επισκεφτείτε το ανανεωμένο μας website στο www.thegreekvineyard.com. Εκεί θα βρείτε όλα τα βίντεό μας χωρισμένα σε κατηγορίες, αναλόγως για το αν πρόκειται για καλλιεργητικές διαδικασίες, φυτοπροστασία ή λίπανση. Πίσω λοιπόν στο επεισόδιο, και σε αυτό το βίντεο, όπως υποσχέθηκα σε πολλούς, θα μιλήσουμε για την πολύ σημαντική παρέμβαση του κορυφολογήματος, του κοψίματος δηλαδή των κορυφών, όταν αυτά αρχίζουν να περνάνε το τρίτο, δεύτερο, αναλόγως τι σύρμα έχετε. Όταν αρχίζουν να περνάνε ουσιαστικά το τελευταίο σύρμα της υποστήλωσης. Λοιπόν, βρισκόμαστε στα μέσα Μαΐου και είμαστε μέσα σε έναν αμπελώνα Sauvignon Blanc. Και όπως βλέπετε, κάποιες κορυφές αρχίζουν να περνάνε το τελευταίο μας σύρμα, το οποίο σε αυτή την περίπτωση είναι το δεύτερο διπλό σύρμα. Πάρα πολλοί παραγωγοί με ρωτάτε πότε πρέπει να εφαρμόσουμε το κορυφολόγημα και γιατί πρέπει να το κάνουμε. Πάμε λίγο πρώτα στο πότε. Να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα για το πότε πρέπει να εφαρμόζεται το κορυφολόγημα, ακόμα και στις ίδιες ποικιλίες. Γιατί άλλη ανάπτυξη έχει το Sauvignon Blanc, για παράδειγμα στη Γουμένσα, άλλη ανάπτυξη έχει στην Καβάλα και άλλη ανάπτυξη έχει στην Πελοπόννησο. Αυτό καθορίζεται βάσει των κλιματολογικών δεδομένων που έχει η περιοχή σας. Άλλες περιοχές έχουν πιο πρώιμη ανάπτυξη και άλλες πιο όψιμη ανάπτυξη. Αλλιώς αναπτύσσεται το Sauvignon Blanc στη θάλασσα δίπλα και αλλιώς πάνω στο βουνό. Οπότε το πότε θα εφαρμοστεί το κορυφολόγημα εξαρτάται από την ανάπτυξη που έχει το φυτό σας. Επίσης, σημαντικός παράγοντας για το πότε θα εφαρμοστεί το κορυφολόγημα είναι το πόσο ζωηρό είναι το φυτό σας. Εάν μιλάμε για έναν αμπελώνα πάρα πολύ ζωηρό, τότε θα χρειαστεί πιο σύντομα το πρώτο κορυφολόγημα, αλλά και πιο πολλά κορυφολογήματα από ότι ένα αμπέλι το οποίο είναι πιο ισορροπημένο. Και εδώ κρατήστε το αυτό, διότι εάν έχουμε υπερβολική ανάπτυξη και χρειαζόμαστε συνεχώς κορυφολογήσεις, αυτό σημαίνει ότι κάτι δεν κάνουμε καλά. Έχουμε υπερβολική ανάπτυξη η οποία δρά ενάντια στην παραγωγή. Γιατί χαλάει αυτή η αναλογία που λέμε βλάστησης και παραγωγής. Και παρατηρώ σε πάρα πολλά αμπέλια που έχουν υπερβολική ανάπτυξη ότι υπάρχουν προβλήματα ανθόριας και καρπόπτωσης. Αυτό βέβαια θα το συζητήσουμε σε ένα άλλο επεισόδιο αφιερωμένο για τη ζωηρότητα της αμπέλου. Πίσω λοιπόν στο κορυφολόγημα. Όπως είπαμε, η περίοδος εξαρτάται από την ανάπτυξη της αμπέλου, αλλά υπάρχουν και κάποια στάνταρ. Καλό είναι το κορυφολόγημα να συμβαίνει αμέσως μετά την άνθηση και όταν έχει δέσει ο καρπός και όχι πριν την άνθηση. Εάν το κάνουμε πριν την άνθηση, ενδέχεται να δημιουργήσουμε μια μεγάλη αναταραχή στο αμπέλι και να έχουμε ανθόρια ή καρπόπτωση. Επίσης, εργασίες όπως το κορυφολόγημα πάνω στην άνθηση προκαλούν πάρα πολύ τράνταγμα στο φυτό και μπορούμε να χάσουμε άνθη από την κατεργασία την οποία κάνουμε. Πάνω στην άνθηση, καλό είναι να μην παρεμβαίνουμε με εργασίες που προκαλούν πάρα πολύ κούνημα στο πρέμνο. Είτε αυτό είναι αποφύλωση, είτε είναι κορυφολόγημα, είτε ακόμα ένα τσαπάκι το οποίο χτυπάει την ρίζα. Κάνουμε υπομονή, είναι 10, 12, 13 μέρες η άνθηση, το πολύ 2 εβδομάδες, τελειώνει η άνθηση και μετά συνεχίζουμε τις εργασίες. Εάν κάνουμε κορυφολόγημα αμέσως μετά την άνθηση, αυτό βοηθάει πάρα πολύ στην βελτίωση της ποιότητας της πρώτης ύλης. Συνεπώς, ορίζουμε σαν πρώτο σημείο κορυφολογήματος λίγο μετά την άνθηση και όταν έχει γίνει το δέσιμο. Και αυτό φυσικά εξαρτάται από το πόση ανάπτυξη έχει το αμπέλι. Για παράδειγμα, εδώ πέρα είμαστε σε ένα Sauvignon Blanc και δεν έχει ακόμα ανθίσει. Σε λίγο ξεκινάει ο ανθός και όταν τελειώσει θα ξέρουμε ότι όλες αυτές οι κορυφές θα είναι για κόψιμο. Τώρα βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουμε εδώ ένα πρέμνο το οποίο είναι για κόψιμο, αλλά όλα τα άλλα πίσω βλέπετε ότι είναι πιο χαμηλά. Και είναι και ένα σημάδι της χρονιάς φέτος που έχουμε ανομοιομορφία στην ανάπτυξη εξαιτίας του περίεργου καιρού. Μία έχουμε κρύο, μία έχουμε ζέστη. Οπότε, ένα άλλο πράγμα που πρέπει να προσέξετε είναι όταν θα μπείτε για κορυφολόγημα να είστε σίγουροι ότι το αμπέλι είναι έτοιμο για κορυφολόγημα. Γιατί αν είναι μόνο κάποια πρέμνα, θα χρειαστεί να ξαναπεράσετε και όταν ξαναπερνάτε σημαίνει περισσότερα εργατικά εάν δεν έχετε κορυφολογητή ή περισσότερα καύσιμα και εργατοώρες αν έχετε κορυφολογητή πάνω σε τρακτέρ.
Έχουμε ξεκαθαρίσει το πότε γίνεται το κορυφολόγημα. Πάμε να πούμε τώρα γιατί γίνεται το κορυφολόγημα και στο τέλος θα πούμε πώς γίνεται το κορυφολόγημα. Λοιπόν, το κορυφολόγημα ουσιαστικά είναι και ένα καλοκαιρινό κλάδεμα. Γίνεται για να μπορέσουμε να μειώσουμε την υπερβολική ανάπτυξη των βεργών. Οι κλιματίδες οι οποίες ανεβαίνουν προς τα πάνω αναπτύσσονται υπερβολικά και αν τις αφήσουμε, η συγκεκριμένη βέργα θα αρχίσει να βαραίνει και θα πέσει προς τα κάτω. Τι συμβαίνει άμα γίνει αυτό το πράγμα? Αρχίζουν οι βέργες, κλείνουν το διάδρομο και αρχίζει και δημιουργείται ένα πολύ κακό περιβάλλον για ασθένειες, γιατί έχουμε υπερβολική υγρασία και κακό αερισμό, αλλά επίσης χαλάει πάρα πολύ και η δομή του αμπελώνα μας. Δεν μπορούμε να περάσουμε από μέσα με ένα μηχάνημα, γιατί χτυπάμε σε βέργες, πάμε κλαδιά, μας δημιουργεί έξτρα στρες στην εργασία την οποία κάνουμε. Γενικά, ουσιαστικά καταλαβαίνετε ότι είναι η κατάσταση δύσκολη αν αφήσουμε ακορυφολόγητες τις βέργες. Επίσης, αν δεν μπούμε στο καταλληλότερο σημείο να κορυφολογήσουμε, ακόμα και με έναν πολύ καλό κορυφολογητή δεν θα μπορέσουμε να κόψουμε τις κορυφές, διότι αυτές θα γυρνάνε προς τα κάτω και ο κορυφολογητής δεν θα τις πιάνει. Το καλύτερο στάδιο που μπορείτε να μπείτε για να κορυφολογήσετε με μηχάνημα είναι το στάδιο που έχει φτάσει περίπου 15 πόντους πάνω από το τελευταίο σύρμα. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που κάνουμε με το κορυφολόγημα είναι να ρυθμίσουμε την αναλογία καρπού και φιλικής επιφάνειας. Εάν αφήσουμε υπερβολική βλάστηση, αυτό δρά ενάντια στην παραγωγή, διότι το φυτό στέλνει όλες τις δυνάμεις του στο να μπορέσει να καλύψει τις απαιτήσεις όλου αυτού του φυλλώματος, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα είναι και άχρηστο. Εάν οι κορυφές αρχίζουν και γυρνάνε και δημιουργούν σκίαση στα εσωτερικά φύλλα, όλα αυτά τα φύλλα καταλαβαίνετε ότι είναι άχρηστα, δεν έχουν επαφή με τον ήλιο, συνεπώς δεν δουλεύουν και είναι μόνο φύρα. Συνεπώς, κάνοντας κορυφολόγημα, διατηρούμε το σχήμα της αμπέλου σωστό, έχουμε καλύτερο αερισμό, μειωμένη πιθανότητα να αναπτυχθούν ασθένειες, καλύτερη πρόσβαση του ηλίου πάνω στα σταφύλια, άρα και καλύτερη ορίμανση και καλύτερη αναλογία βλάστησης και καρπών, που σημαίνει καλύτερη ποιότητα σταφυλιού. Πάμε λίγο να εξηγήσουμε το πώς γίνεται το κορυφολόγημα. Το κορυφολόγημα, παιδιά, μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Είτε μπορεί να γίνει με το χέρι, με ψαλίδες ή με τη χρήση μαχαιριών, όταν μιλάμε για το πρώτο κορυφολόγημα που είναι ακόμα βλαστός πράσινος και σπάει εύκολα. Όλοι σίγουρα θα έχετε δει αυτά τα μαχαίρια που είναι σαν σπαθιά που περνάνε εργάτες και κόβουν τις κορυφές. Το συγκεκριμένο, βέβαια, ο συγκεκριμένος τρόπος δεν μπορεί να λειτουργήσει αργότερα όταν αυτό αρχίζει να ξυλοποιείται, είναι πιο δύσκολο. Μπορεί επίσης να γίνει, όπως είπαμε, με ψαλίδες μεγάλες, μπορεί να γίνει με μπορντουροψάλιδο βενζίνης ή μπαταρίας και τελικά φυσικά μπορεί να γίνει με τους κορυφολογητές πάνω σε τρακτέρ, το οποίο είναι και πιο σύγχρονη μέθοδος και πιο αποτελεσματική μέθοδος. Φυσικά οι κορυφολογητές πάνω σε τρακτέρ έχουν και ένα ιδιαίτερο κόστος, αλλά προφανώς όταν μιλάμε για πολλά στρέμματα σίγουρα συμφέρουν και ειδικά πλέον με την μεγάλη έλλειψη εργατικών χεριών. Στους κορυφολογητές υπάρχουν δύο τύποι κορυφολογητών, θα τους δούμε σύντομα σε κάποια βίντεο που θα κάνουμε. Είναι ο λοχιοφόρος, ο οποίος μοιάζει με μπορντουροψάλιδο και έχει πάρα πολλά ψαλίδια που κόβει τις κλιματίδες και προχωράει προς τα μπροστά του τρακτέρ, ενώ υπάρχει και ο κορυφολογητής με μαχαίρια τα οποία περιστρέφονται. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα και ποια είναι τα μειονεκτήματα του κάθε μηχανήματος? Ο λοχιοφόρος κόβει πολύ καλύτερα από ότι αυτός με τα μαχαίρια τα περιστρεφόμενα. Κόβει γιατί πιάνει τις κλιματίδες και τις κόβει σαν ψαλίδι, τις κόβει ίσια, τις κόβει τέλεια. Αυτό είναι και το μεγάλο πλεονέκτημα του λοχιοφόρου. Ο κορυφολογητής με μαχαίρια είναι πιο γρήγορος, μπορεί να κινηθείς πολύ πιο γρήγορα. Αν για παράδειγμα με έναν λοχιοφόρο πηγαίνεις με 4 χιλιόμετρα την ώρα, με έναν κορυφολογητή με μαχαίρια μπορεί να πηγαίνεις και με 7 και με 8 χιλιόμετρα την ώρα, εφόσον στο επιτρέπει το χωράφι. Απλά αυτός με τα μαχαίρια, εάν αυτή η βέργα μας γυρίσει προς τα κάτω και τη χτυπήσει με το μαχαίρι, μπορεί να τη σκίσει πέρα για πέρα. Δηλαδή δημιουργεί πάρα πολλές πληγές. Και επίσης κάνει ένα κακό κόψιμο όταν δεν μπαίνουμε στο καταλληλότερο στάδιο. Επίσης, αυτοί που έχουν περιστρεφόμενα μαχαίρια θέλει πάρα πολύ προσοχή στο από πού αγοράζετε κορυφολογητές. Δεν θέλει αυτοσχέδιες πατέντες, διότι αυτά τα μαχαίρια μπορούν να φύγουν και να καταλήξουν μέσα στην καμπίνα ή πάνω σας. Θέλει να παίρνετε πιστοποιημένα προϊόντα από εταιρείες και να είναι πάντα ασφαλή και εγγυημένα. Ενώ ο λοχιοφόρος είναι πολύ πιο ασφαλής στη χρήση, απλά έχει και το μειονέκτημα ότι έχει μπιέλα. Έχει μπιέλα, οπότε έχει και μεγαλύτερες φθορές. Όλα αυτά θα τα εξηγήσουμε σε ένα επεισόδιο που θα κάνουμε αφιερωμένο πάνω σε αυτά τα μηχανήματα, τόσο σε κορυφολογητές όσο και σε φρέζες, σε τσαπάκια. Έχουμε μπροστά μας πολύ δρόμο να κάνουμε πάρα πολλά επεισόδια. Είτε το κάνετε με το χέρι, είτε το κάνετε με μηχάνημα, το κορυφολόγημα πρέπει πάντα να γίνεται στο καταλληλότερο στάδιο. Το εξήγησα ποιο είναι αυτό το στάδιο. Δεν πρέπει ούτε να μπαίνετε πιο νωρίς, ούτε να το καθυστερείτε. Αν το καθυστερήσετε, θα είναι μεγαλύτερο πρόβλημα για εσάς για να μπορέσετε να κάνετε την εργασία. Αλλά επίσης θα είναι και μεγάλος ο κίνδυνος να αναπτυχθούν ασθένειες, καθώς οι περίοδοι Μάιου-Ιουνίου είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι για περονόσπορο και οΐδιο.
Και μία μικρή συμβουλή από μένα. Εάν πρόκειται να ξεφυλίσετε την περιοχή των σταφυλιών, σας συνιστώ το κορυφολόγημα να μην γίνεται αυστηρά, δηλαδή να μην γίνεται ακριβώς πάνω από το σύρμα. Εάν ξεφυλίσετε αυτή την περιοχή στα σταφύλια, μπορείτε να κάνετε το κορυφολόγημα πιο ψηλά, ούτως ώστε να αντικαταστήσετε το φύλλωμα της περιοχής των σταφυλιών που αφαιρείτε στις κορυφές, που είναι και τα πιο αποτελεσματικά φύλλα. Εάν αφήσετε τα φύλλα στις κορυφές, θα έχετε μια πολύ καλύτερη ορίμανση και καλύτερα ποιοτικά χαρακτηριστικά στο σταφύλι. Επίσης, για τις λευκές ποικιλίες τις οποίες θέλετε να τις ξεφυλίσετε για να αποφύγετε ασθένειες, μπορείτε να αφήσετε τις κορυφές να πέφτουν λίγο σαν ομπρέλες ψηλά, δηλαδή να κορυφολογήσετε πολύ πιο ήπια, όχι αυστηρά, για να μπορέσετε να δημιουργήσετε προστασία απέναντι στα ηλιοκαύματα. Θα λειτουργήσουν σαν ομπρέλες για να σας προστατεύουν τα σταφύλια. Αυτά είναι τεχνικές που χρησιμοποιούνται κυρίως σε λευκές αρωματικές ποικιλίες. Αυτά λοιπόν το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας κάλυψα σε όλες τις απορίες που έχετε. Εάν έχετε κάποιες απορίες ακόμα, μην διστάσετε να τις γράψετε με σχόλιο κάτω σε αυτό το βίντεο. Και μπορείτε επίσης να μας στείλετε και ένα email στο thegreekvineyard@yahoo.com. Επίσης μπορείτε να μας βρείτε σε όλα τα social media, σε Facebook, Instagram αλλά και TikTok. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά.